Δικαιολογίες που ακούω ως ασφαλίστρια. Οι εξετάσεις μου βγήκαν πένα. Γιατί να πληρώσω ασφάλεια τώρα? Αυτά τα κανονίζει η γυναίκα μου, δεν ασχολούμαι εγώ με αυτά. Καλέ, κουνήσου από τη θέση σου. Μια χαρά είμαι ακόμα. Αυτά είναι για αργότερα. Μικρός είμαι ακόμα, θα κάνω ασφάλεια πιο μετά. Ναι, με τη μόνη διαφορά ότι όχι. Αν απορρίψεις την ασφάλεια ζωής, όσο είσαι νέος και υγιής, τότε υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα, όταν μεγαλώσεις και τη χρειαστείς, να σε απορρίψει εκείνη. Είναι απλά μαθηματικά. Όταν είσαι μικρότερο σε ηλικία και είσαι και υγιής φυσικά, έχεις χαμηλό ρίσκο για την ασφαλιστική. Χαμηλότερη τιμή στην ασφάλεια ζωής και στην ασφάλεια υγείας. Όσο μεγαλώνεις και αν ξαφνικά εμφανιστεί ένα θέμα, μικρό ή μεγάλο, το ρίσκο μεγαλώνει. Άρα και η τιμή. Οπότε, για να έχεις το κεφάλι σου ήσυχο από νωρίς, κάνε δώρο στον εαυτό σου μια ασφάλεια ζωής. Thank me later, όπως λένε και στο χωριό μου. Οι δικαιολογίες συνήθως κοστίζουν ακριβά στην ασφάλεια ζωής. Είμαι η Ρούλα από Skyline Ασφάλειες και φροντίζω να έχεις ασφάλεια όχι μόνο στα χαρτιά, αλλά και στην πραγματικότητα.